Είναι η πρώτη τετραετία που λύγει. Πρώτη θητεία, ναι. Τι συμπέρασμα βγάλατε από 4 χρόνια ταλαιπωρίας, όχι 4, 3,5 και κάτι. Δύσκολη περίοδος. Δύσκολη πραγματικά. Το νέο πλαίσιο του Καλλικράτη που έπρεπε να εφαρμοστεί, αλλαγές, μάζεμα του Δήμου, νοικοκύρεμα και η δυνατότητα μετά να προγραμματίσουμε κάποια έργα ουσιαστικά και αναπτυξιακά. Εκτιμάμε πως ναι. Εγώ λέω την προσωπική σας άποψη. Ναι, εκτιμάμε πως ναι. Το στίχημα της πρώτης τριετίας αυτής της περίοδου θεωρούμε ότι το έχουμε κερδίσει. Εσείς εκεί στον Άγιο Δημήτριο που βλέπετε τώρα την δήμαρχό σας, συμφωνείτε με αυτό που λέει? Είστε ευχαριστημένοι? Έκανε αυτό το νοικοκύρεμα? Για να ακούσουμε κάποιον από εσάς και τι παράπονα έχετε. Και με αυτό το έργο το οποίο λέτε που κάνατε αυτά τα 3,5 χρόνια κατεβαίνετε για τη δεύτερη τετραετία. Κοντά σας ποιοι είναι, κυρία Ανδρούτσου? Είναι οι συνεργάτες όπως ξεκινήσαμε, είναι ένα σχήμα νέων ανθρώπων που η συντριπτική πλειοψηφία ασχολήθηκε για πρώτη φορά με τα κοινά σε αυτή τη δημόσια έκφραση. Δραστήριοι μεν, συμμετέχουν σε συλλόγους γονέων, συμμετέχουν σε τοπικούς συλλόγους, σε κινήσεις πολιτών, όμως δεν έχουν μια σταθερή εμπλοκή με τα τοπικά θέματα. Αυτό το σχήμα λοιπόν, αυτή η ομάδα που διεκδίκησε και με αξιώσεις πέτυχε την προηγούμενη αυτοδιοικητική περίοδο να εκλεγεί, συνεχίζει και τώρα, αραγής η ομάδα σε μεγάλο βαθμό. Πιστεύουμε ότι θα πετύχουμε και πάλι να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη των συμπολιτών μας. Το μεγαλύτερο πρόβλημα στον Άγιο Δημήτριο ποιο είναι για σας αυτή την ώρα? Είναι από τα πολλά, γιατί όλες οι περιοχές έχουν προβλήματα, αλλά στην ιεραρχία των δύο μεγάλα θέματα έχουμε εμείς αυτή τη στιγμή ανοιχτά. Τη διεκδίκηση του ασυρμάτου, ένα πάρκο 72 στρεμμάτων που πρέπει να αποδοθεί στην πόλη και να αξιοποιηθεί από το Δήμο. Ήταν του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, το έχει παραχωρήσει και έχουμε μπει τώρα στα γρανάζια της ΕΤΑΔ, κτηματικής υπηρεσίας του Πειραιά, προκειμένου να παραχωρηθεί τελικά στο Δήμο για να αξιοποιηθεί. Αυτό είναι το ένα. Αυτό είναι το ένα σημαντικό. Και το δεύτερο είναι το ρέμα της Πικροδάφνης που διατρέχει την περιοχή μας, εκβάλλει στο 50 χρόνια στο Φάληρο και αυτό δεν έχει λυθεί, ρε παιδί. Και δεν έχει λυθεί. Βρισκόμαστε όμως σε πολύ καλό δρόμο. Είναι η εμπλοκή της περιφέρειας σημαντική. Ολοκληρώνει τη διαδικασία της οριοθέτησης και πιστεύουμε ότι θα μπορέσουμε να έχουμε το χώρο που ονειρευόμαστε. Έχεις πάει στον Άγιο Δημήτριο καθόλου τελευταία? Είμαστε και κοντά. Εγώ Μύρονα, Άγιος Δημήτριος, είναι έχω περάσει. Είναι φροντισμένη η περιοχή εδώ που τα λέμε. Είναι πολύ φροντισμένη η περιοχή. Εγώ φορές περνάω, οφείλω να σας ομολογήσω ότι είναι φροντισμένη. Εγώ θέλω να πω, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιο θέμα με τη στάθμευση στον Άγιο Δημήτριο εξαιτίας. Πολύ μεγάλο. Τους 3 σταθμούς μετρό που έχουμε στα όρια της πόλης μας. Και ο σταθμός Δάφνη και Άγιος Δημήτριος, αλλά και μία έξοδος της Ηλιούπολης είναι στα όρια του Αγίου Δημητρίου, στο μέτωπο της Βουλιαγμένης, και έχουμε τεράστιο πρόβλημα με το θέμα της στάθμευσης. Ξέρετε όμως τι γίνεται σε αυτό, πολύ σωστή η ερώτηση. Αυτοί που μεθοδεύσαν, αυτοί που σχεδίασαν το μετρό κτλ. Αφού σκάψανε τη γη, να γίνει ο σταθμός, σκάψε και 5 στρέμματα ακόμα και κάνει δίπλα ένα υπόγειο πάρκινγκ, ώστε αυτός που έρχεται με το αυτοκίνητό του να κατεβαίνει στο υπόγειο πάρκινγκ, να αφήνει το μάξι του να μπαίνει στο παιδί. Εσείς τώρα τόσο νέος, δεν περιμένατε να γίνετε 60 χρόνια? Πολύ σημαντική ιστορία. Αυτός που πρέπει να εκφράσει τους πολίτες πρέπει να είναι αποφασισμένος και να είναι ενεργός και να συμμετέχει και να παλεύει για τα θέματα της πόλης. Η αλήθεια είναι ότι πάρα πολλοί διεκδικούν είτε το αξίωμα του Δημάρχου είτε του Δημοτικού Συμβούλου και στην πορεία εγκαταλείπουν όλα αυτά τα μεγαλεπίβολα για τα οποία δεσμεύτηκαν στους πολίτες. Μάλιστα. Τρανταχτές απουσίες βεβαίως, να σας πω χαρακτηριστικά, συζητούσαμε σε έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο για το πρόβλημα με τα πολυιατρία που έκλεισαν. Πολλοί δημοτικοί σύμβουλοι, γιατροί και μάλιστα στα πολυιατρία απήχαν από τη συνεδρίαση. Οπότε αντιλαμβάνεστε οι πολίτες που ήρθαν να ακούσουν με ποιο τρόπο ο Δήμος μπορεί να παρέμβει, πώς αισθάνθηκαν ακυρωμένοι για το Δημοτικό Συμβούλιο που τους εκπροσωπεί. Σε αυτό το ρόλο. Εμείς έχουμε ένα ανεξάρτητο να εκπονήσουμε μελέτες όριμες, να υποβάλουμε σε όλες τις προσκλήσεις για χρηματοδότηση υποψήφια έργα και αυτή τη στιγμή να έχουμε και αναπλάσεις εκτεταμένες με χαρακτηριστική την πλατεία Παναγούλη που είναι στο μέτωπο της Βουλιαγμένης δίπλα στο μετρό Άγιος Δημήτριος, μια ανάπλαση σημαντική βιοκλιματική που θα αναβαθμίσει την περιοχή. Έχουμε εντάξει 3 δημοτικά κτίρια μεγάλα με παρεμβάσεις στο εξοικονομό. Έχουμε εντάξει σχολικά κτίρια σε φυτεμένα δώματα ώστε να
δημιουργήσουμε ταρατσόκηπους που θα συμβάλλουν και στην εξοικονόμηση ενέργειας αλλά θα αναβαθμίσουν και το περιβάλλον. Προσπαθούμε να κλείσουμε τα μεγάλα θέματα, όπως είπαμε πριν, τον ασύρματο και το θέμα του ρέματος της Πικροδάφνης και παράλληλα τη διαπλάτηση της Αγίου Δημητρίου, ένα κομμάτι που συνδέει με το Καλαμάκι, με τον Άλυμο, και θεωρούμε ότι πρέπει να αποκτήσει η πόλη μας ένα δρόμο αξιώσεων, γιατί ούτε πεζοδρόμια υπάρχουν, ούτε επαρκής φωτισμός που θα θέλαμε και το εμπορικό κέντρο δεν μπορεί να υποστηριχτεί όπως θα έπρεπε στο κομμάτι αυτό. Μάλιστα. Έχουμε δική σας γραμμή, τη φωνή του λαού, παρακαλώ. Φωνή του λαού. Ερώτημα για σας, κυρία Δήμαρχε του Αγίου Δημητρίου, από συμπολίτη σας, ρωτά γιατί οι ασφαλισμένοι της περιοχής πρέπει να πηγαίνουν στο Παγκράτη για να κάνουν εξετάσεις και τι γίνεται με το κτίριο το οποίο πρόκειται να γίνει μικροβιολογικό εργαστήριο για τους δημότες στον Άγιο Δημήτριο. Τώρα μιλάμε για μια μεγάλη ιστορία, μια παλιά αμαρτία του ΙΚΑ στην περιοχή μας. Εκτός από το πολυιατρείο που υπήρχε στην περιοχή, είχε γίνει μεγάλος αγώνας να αποκτήσουμε και διαγνωστικό κέντρο. Θα σας πω μόνο ότι επί 6 χρόνια νοικιαζόταν κτίριο από το ΙΚΑ, πληρώνονταν τα ενίκια και σημαντικά χρήματα για να λειτουργήσει μικροβιολογικό εργαστήρι και ακτινοδιαγνωστικό, το οποίο ουδέποτε λειτουργήσε. Να, που πήγαν τα λεφτά. Επί 6 χρόνια κάποιοι υπέγραφαν για αυτά τα ενίκια, είχαν γίνει όλες οι εγκαταστάσεις και ο εξοπλισμός μέσα, η διαρρύθμιση στο χώρο και κάποια στιγμή εκμισθώθηκε το ακίνητο. Τώρα πια έχουμε σφραγισμένα τα πολυιατρεία, γίνεται μεγάλη προσπάθεια και έχουμε πολύ μεγάλη αγωνία να ολοκληρωθεί ο μήνας, όπως λέει και το Υπουργείο και ο νόμος, αν και είμαστε πολύ καχύποπτοι στο αν θα λειτουργήσουν και πάλι, να αποκτήσουν πρόσβαση οι πολίτες του Αγίου Δημητρίου στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας.